διανομή ρόλων. Παίζετε δηλαδή από δύο ομάδες. Όσες και όσοι μας κάνετε την τιμή να είστε σήμερα εδώ, σας παροτρύνουμε να έρθετε πάλι και να δείτε και την άλλη ομάδα μας, γιατί πραγματικά η ενέργεια και η δυναμική των ρόλων δημιουργούν δύο ξεχωριστές σκηνικές εμπειρίες. Κρατήστε το απόκομμα του εισιτηρίου σας για να μπορέσετε να την ξαναδείτε με τη μισή τιμή. Γιατί όπως είπε και ένα μέλος της ομάδας μας, ένα τάπερ με σούσι δεν είναι ποτέ αρκετό και κάθε φορά αφήνει και άλλη γεύση. Η παράστασή μας ξεκινάει, θα παρακολουθήσουμε να καθυλώσουμε τα κινητά μας. Σας ευχαριστούμε πολύ και καλή σας στέραση. Ζέστανα το άλλο κάθε βράδυ, την ίδια ώρα. Κάτι με χαρά, καθισμένο στο χαμηλό τραπέζι. Και στα νύχια του επάνω κολούσαν οι τελευταίες σταγόνες. Τις έπαιρνε μαζί τους στο κρεβάτι. Δεκαετίες μετά κάνουν το ίδιο. Ευτυχισμένος που τα παιδικά φαντάσματα δεν μεταβρούν. Τα φαντάσματα δεν μεταβρούν. Δεν μεταβρούν. Δεν μεταβρούν. Τα παιδικά φαντάσματα δεν μεγαλούν. Δεν μεγαλούν. Δεν μεγαλούν.
είμαι σίγουρος. Ο χρόνος κυλάει. Μα μητερούλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καθίστε. Ας κάτσω. Κάθεστε καλά. Πού να ξέρω, πρώτη φορά έρχομαι σε ψυχίατρο. Το κάθισμα είναι πολύ ωραίο. Ίσως. Δεν μου έχει παρακολουθεί κανείς μέχρι τώρα. Θα δείξει. Δεν καθιστάτε. Αχ, εδώ και 5 μήνες, όπου και αν καθίσω, θέλω αμέσως να σηκωθώ, γιατρέ μου. Αν σας βολεύει και στο όρθιο δεν έχω πρόβλημα. Ούτε δικά του, το καλή. Είναι καθαρό. Καθαρίστρια ήρθε προχτές. Προχθές. Δεν θα προτιμήσω το χαλιό. Καλή δουλειά. Ποιος? Καθαρίστρια. Απολυμμένη κιόλας. Κάτι μυρίζει στον αέρα μετά που φεύγει, απολυμμένη μάλλον. Μάλλον. Απολυμμένη. Και εδώ που τα λέμε και εδώ που κάθισα, εδώ τώρα, εδώ αυτό, αυτή η επιφάνεια. Είναι καθαρή, γιατί την έπιασα, είναι ακίνδυνο. Μήπως να φέρω λίγο αντισηπτικό. Βάλτε. Δηλαδή, ήταν επικίνδυνο που την άγγιξα. Όχι, αλλά βάλτε αντισηπτικό να τελειώνουμε. Εκνευρίζεστε, Βάλτε αντισηπτικό να Έλα, το είστε επιθετικός. Κάτι σκέφτηκα. Όχι κάτι για εσάς. Βάλτε αντισηπτικό αν αυτό σας κάνει καλό. Το θέμα δεν είναι αν εμένα μου κάνει καλό, αλλά αν αυτή εδώ η επιφάνεια που είναι στο δικό σας γραφείο είναι βρώμικη. Είναι καθαρή. Και αν είναι καθαρή, τότε γιατί έβαλα αντισηπτικό. Για την περίπτωση που φοβάστε πως δεν είναι καθαρή. Σας αφήνω εγώ την εντύπωση ότι φοβάμαι κάτι. Και επίσης για ποιο λόγο καθόμαστε έτσι. Πώς δηλαδή? Για να σας δω, δεν μπορώ να σας δω. Βλέπω ένα ντουβάρι απέναντί μου. Πρέπει να γυρίσω το κεφάλι μου αρκετά. Να έτσι. Ή, έχει κι άλλο κάθισμα. Να κάτσω εδώ, μια χαρά είναι. Περάστε από εδώ. Εδώ. Εντάξει. Μια χαρά. Ναι, αλλά τώρα δεν έχουμε πνευματική επαφή. Δεν είναι απαραίτητο να έχουμε. Δεν μπορώ έτσι. Εγώ όταν μιλάω με κάποιον, όταν κουβεντιάζω, θέλω να το κοιτάω στα μάτια. Και αυτός να με κοιτάει εμένα. Δεν κάνουμε ακριβώς κουβέντα. Και τι θα κάνουμε, γιατί ήρθε εδώ πέρα. Και χρεώνεται και πάρα πολλά, να ξέρετε. Εγώ θέλω κουβέντα. Λοιπόν, ας το πούμε κουβέντα. Τέλεια. Ένα καφεδάκι θα ήθελα λοιπόν τότε. Και επίσης να ρωτήσω κάτι. Είδατε έχετε κάτι χαρτομάτιλα. Για ποιο λόγο τα έχετε? Μπορεί να σας χρειαστούν. Εμένα να μου χρειαστούν χαρτομάτιλα. Για ποιο λόγο? Μπορεί να συγκινηθείτε και να κλάψετε. Εγώ να συγκινηθώ και να κλάψω. Δεν το νομίζω. Έναν καφέ θα ήθελα παρακαλώ. Σκέτο φίλτρου. Την άλλη φορά που θα έρθετε θα σας έχω. Ποια? Την άλλη φορά. Θα έρθω και άλλη φορά. Κάνε μια συνεδρία, δεν αρκετή. Αυτό δεν μου το είπε η άλλη στο τηλέφωνο. Γυναίκα σας. Γραμματέας μου. Πάντως να ξέρετε, τώρα που μπήκα μέσα, αυτή δεν ήταν στη θέση της. Δουλεύει μόνο πρωινές ώρες, αλλά ας ξεκινήσουμε. Ο χρόνος κυλάει. Σε αυτό έχετε δίκιο ότι ο χρόνος κυλάει. Κυλάει και δεν το καταλαβαίνεις και φέρνει τόσο. Και στα ξαφνικά, γιατρέ μου, εκεί που δεν το περιμένεις, ανατρέπεται τη ζωή σου. Τα πάντα ανατρέπονται. Τα πάνω κάτω έρχονται όλα. Αλλά αν μπορούσαμε να σταματήσουμε τον χρόνο, να πατάμε φρένο στο χρόνο, γιατρέ μου, και ξέρετε πότε, στις πιο όμορφες στιγμές. Αδύνατον είναι αυτό, αλλά φαντάζεστε να είχαμε αυτή τη δυνατότητα, τι ωραία που θα ήταν. Και μετά να τον αφήνουμε να κυλήσει όπως εμείς θέλουμε και όχι όπως εκείνος. Δεν θα ήταν ωραία. Αλλά κυλάει, φεύγουν οι στιγμές οι όμορφες, πάνε. Και όχι μόνο αυτές, γίνονται μετά αναμνήσεις, φωτογραφίες, λόγια γραμμένα σε ένα χαρτί.
γίνονται, γιατρέ. Και αυτά. Ναι, κάπως έτσι. Λόγια γραμμένα σε ένα χαρτί. Αλλά ας ξεκινήσουμε. Τι να ξεκινήσουμε, τόσα είπα, όλη την ώρα μιλάω, έχουμε ξεκινήσει. Εγώ δηλαδή, γιατί εσείς δεν λέτε και πολλά. Μιλήστε μου για το πρόβλημα που σας απασχολεί. Τώρα πέσαμε. Πιο απ' όλα. Πείτε μου, τι σας όθησε να έρθετε εδώ. Ποια ήταν η πρωταρχική αιτία να κλείσετε ραντεβού. Α, εγώ δεν είμαι φιλόλογος, θέλω να μιλάτε απλά. Τι σημαίνει το με όθηση και τι θα σημαίνει αυτό το που είπατε αιτία, πυρι. Πρωταρχική αιτία. Α, δεν καταλαβαίνω. Λύστε. Καλώς. Γιατί ήρθατε εδώ, μήπως σας έστειλε κάποιος. Α, τώρα μάλιστα καταλαβαίνω. Βεβαίως. Μία φίλη μου με έστειλε, μου είπε να πάω σε έναν ειδικό. Εδώ στην αρχή δεν κατάλαβα τι ειδικό εννοούσε, αλλά μετά μου είπε αυτά για την κουβέντα. Και έτσι. Και για ποιο λόγο κάτι θα είδε, κάτι θα την εισήχησε. Καλέ σας είπα, μόλις μπήκα από αυτήν εδώ την πόρτα, μόλις κάθισα σε αυτό το κάθισμα υπόκτου καθαριότητος. Σας είπα. Ξαναπείτε το. Πάλι, να σας πω λίγο κάτι. Ξασθενεί τη μνήμη ο χρόνος, αλλά αν καθίσουμε έτσι και βλεπόμαστε λιγάκι, θα είναι όλα καλύτερα. Εντάξει. Πείτε μου πάλι αυτό που είπατε στην αρχή. Εντάξει, θα το ξαναπώ. Λοιπόν. Α, σας παίρνει τηλέφωνο, απαντήστε. Ναι, καλησπέρα μητέρα. Ναι. Έπαιρνε τα δόντια μου, φυσικά. Μετά το πρωινό, πάντα μετά το πρωινό. Έφαγα τόστι, πια γάλα και καφέ. Το ξέρω μητέρα, πέφτες πειράζει, αλλά ένα καφεδάκι το πρωί το χρειάζομαι. Ναι, θα πάρω υποκατάστατο. Το ξεχνάω μητέρα όλη μέρα στη δουλειά. Οι ασθενείς, καλά πάνε οι ασθενείς. Πληρώνουν βέβαια όλοι. Ναι. Μητέρα, ο Χασάπης έχει Δευτέρη, δεν έχω Δευτέρη μητέρα. Ας έχει ο Χασάπης. Ναι, πληρώνουν. Ναι, μητερούλα μου, ναι. Το πράσινο χάπι για την ποίηση, το κίτρινο για τη μνήμη. Ναι. Ναι, χάρηκα πολύ που με πήρες. Ναι, σ' αγαπώ πολύ. Φιλιά. Εντάξει. Είμαι καλύτερα τώρα πάντως, πολύ καλύτερα. Λοιπόν, που είχα μείνει. Η μητέρα σας, η μαμά σας. Ναι. Σας προσέχει πολύ. Μαμά μου, ναι. Ναι. Μητερούλα. Μητερούλα. Πείτε μου. Α, να σας πω λίγο κάτι. Γιατί κρατάτε λίγες σημειώσεις να τις συμβουλεύεστε να μην ρωτάτε τα ίδια και τα ίδια. Γιατί πάλι τα ίδια θα λένε. Θα πάω σημειώσεις μετά. Τώρα ασθενής έχει φύγει. Τότε τις μελετάω. Ο ασθενής. Εγώ είμαι ασθενής. Δεν κατάλαβα. Εγώ είμαι ασθενής. Δηλαδή, αν όταν κάθομαι σε μία καρέκλα ή οπουδήποτε αλλού, θέλω αμέσως να σηκωθώ και να φύγω μακριά. Αυτό τι σημαίνει, ότι είμαι ασθενής. Δεν μου τα λέτε καθόλου καλά. Καθόλου καλά μου τα λέτε. Μα μόλις σας το ξανάπα και επιμένω για τις σημειώσεις. Ξεροκέφαλος είστε. Και μάλιστα σημειώσεις τώρα που μιλάω. Και όχι μετά όταν θα φύγω, γιατί μετά θα θυμάστε. Σιγά μην θυμάστε. Γιατί εγώ όταν μιλάω, ξεκινάω, λέω πολλά, πάρα πολλά. Και συνήθως με σταματάνε οι άλλοι. Δεν σταματάω από να μιλάω. Λοιπόν, είπατε. Ναι, Πως είπα. μόλις κάθεστε κάπου. Ναι. Πρέπει να σηκωθείτε αμέσως όρθια. Ναι, γιατρέ μου. Και να φύγω. Πού να πάτε. Να φύγω μακριά, γιατρέ μου, πολύ μακριά. Δεν με χωράει ο τόπος, γιατρέ μου. Είναι σαν κάτι να με κυνηγάει, κάτι να μην με αφήσει ησυχία. Ούτε κοιμάμαι και καλά. Και γιατρέ μου, δεν είμαι καλά. Καταλάβατε. Και πού φύγετε αυτό. Μα δεν σας τα κάνω όλα, γιατρέ μου. Θα συνεχίσω. Συνεχίστε, καλά πάει. Λοιπόν, Συνεχίστε, μην το χάσουμε τώρα. Ναι, να μην το χάσουμε. Μιλήστε. Κοιτάξτε να δείτε, δεν κοιμάμαι καλά. Και το βράδυ εκεί που κοιμάμαι μέσα στον ύπνο μου, πετάγομαι επάνω. Πετάγομαι γιατί δεν μου φτάνει. Ο αέρας που αναπνέω δεν μου φτάνει, γιατρέ μου, πνίγομαι. Και τότε ανοίγω όλες τις πόρτες και τα παράθυρα του σπιτιού για να μπει κρύος αέρας. Δεν με νοιάζει αν κάνει κρύο, προτιμάω τον κρύο αέρα. Και όταν νιώσω τον κρύο αέρα στα πνευμόνια μου, είμαι κάπως καλύτερα. Αλλά και πάλι, αυτό το πνίξιμο δεν περνάει, γιατρέ μου. Και τότε ξεντύνομαι, γιατρέ μου, και βγαίνω έξω στο μπαλκόνι. Γυμνή βγαίνω στο μπαλκόνι για να νιώσω το κρύο από την κορφή ως τα νύχια. Και μετά από λίγο, δεν περνάει πολλή ώρα, είμαι καλύτερα. Αλλά είμαι καλύτερα, γιατρέ μου, αφού τα κάνω όλα αυτά και βγω γυμνή στο μπαλκόνι μου όλη την γειτονιά γύρω. Τι έχω, γιατρέ μου. Τι έχω, γιατρέ μου. Και μετά. Μα, γιατρέ μου, σας είπα τόσο καλά, τι έχω, γιατρέ μου. Και μετά.
μπαίνω μέσα και κλείνω τις πόρτες και τα παράθυρα. Και μετά. Μετά πίνω ένα ποτήρι νερό. Κρύο, κρύο. Κρύο, πώς το καταλάβατε. Δεν έχει σημασία. Εξαντλήσατε. Μιλάς. Μη είσαστε τόσο παραστατικοί. Αυτά, μετά ηρεμό και κοιμάμαι. Ωραία. Τι άλλο θα μου πείτε για εσάς? Δεν ξέρω τι άλλο να σας πω, δεν είναι πολλά. Δηλαδή, ο λόγος που ήρθατε εδώ είναι γιατί δεν μπορείτε να καθίσετε σε μια καρέκλα και τις νύχτες πετάγετε στον ύπνο σας. Αν δεν είναι μόνο τις νύχτες, γιατρέ μου, είναι και τις μέρες το πρόβλημα. Καταλάβατε. Δηλαδή και τις μέρες νιώθω μεγάλη ταραχή μέσα μου. Μέσα μου μεγάλη ταραχή. Είναι σαν κάτι να δομείται συνέχεια και να κάνει ένα μπουπου. Δεν μπορώ να συγκεντρωθώ, δουλειά δεν μπορώ να κάνω. Τίποτα δεν μπορώ να κάνω και μέσα στο κεφάλι μου, γιατρέ, είναι κάτι που σφυρίζει συνέχεια και κάνει σβήν. Τρελαίνομαι, γιατρέ μου, πείτε μου. Και πού οφείλεται αυτό? Πού τα ξέρω εγώ, γι' αυτό ήρθα σε εσάς. Εγώ δεν ήμουν έτσι. Εγώ ήμουν ένας φυσιολογικός άνθρωπος που είχα όρεξη και έφυγε ζωή. Είχα φίλους πολλούς και πήγαινα και σε πάρτι. Τώρα ούτε να ακούσω και πάρτι ούτε τίποτα. Και? Τι και, δεν τα είπαμε. Και πάλι θα τα ξαναπώ. Τι έχω θέλω να ξέρω. Πρέπει να πείτε κι άλλα για εσάς. Σαν τι άλλο. Για παράδειγμα, μήπως σας συνέβη ένα απρόοπτο γεγονός τον τελευταίο καιρό? Απρόοπτο γεγονός. Δεν ξέρω, αυτό θα έχει σκέψη, γιατρέ. Θέλει σκέψη. Ναι, έγινε κάτι απρόοπτο, φοβερό, να σας πω την αλήθεια. Έγινε ένας σεισμός μέσα στη νύχτα και άρχισε όλη η πολυκατοικία να κουνιέται πέρα δόθε, γιατρέ. Και τα γατιά μου φύγανε και τρέχανε πέρα δόθε να κρυφτούν παντού και ο παπαγάλος μου Περικλής τσίριζε. Δεν μετράει. Άλλο. Καλά. Κι άλλο. Μου διαρρήξανε τα μάξι. Μάλλον ούτε αυτό μετράει. Σας πω, μου χάλασε το κινητό μου. Για την ακρίβεια έπεσε μέσα στην τουαλέτα, μέσα στα νερά. Το σοκ δεν περιγράφεται, γιατί αν σου χαλάσει το κινητό σου, χάνεις τα πάντα. Επαφές, φωτογραφίες, τα πάντα, γιατρέ μου, γιατί το αμάξι δεν με ένιαξε. Αλλά το κινητό είναι στη μεγάλη ζημιά. Μετράει, δεν μετράει αυτό, το κινητό. Για όλα τα συμβάντα, δεν θεωρώ ότι κανένας σας προκαλέσει αυτό που περιγράφεται. Κάτι άλλο σκεφτείτε. Κάτι πιο σοβαρό που συνέβη πριν ξεκινήσουν τα συμπτώματα για την στο κρύο, πριν την κρυδερά κτλ. Κάτι πιο σοβαρό. Πιο σοβαρό. Σκεφτώ, γιατρέ μου. Έχω κάνει συνεδρία μετά. Εντάξει, σκέφτομαι. Παίρνει ο άντρας μου. Τι επιτέλει. Να πω σοβαρό. Βρίσκεστε σε πένθος. Εγώ, σε πένθος. Δεν θα το έλεγα. Μα πέφτανε ο άντρας σας. Αυτά μου λέει και η Θωμαή. Ποια είναι η Θωμαή, γυρίστε από εκεί. Δεν θέλω να γυρίσω από εκεί. Η Θωμαή είναι αυτή η φίλη που με έστειλε στον ειδικό. Και εκείνη πιστεύει πως ο θάνατος του άντρα μου είναι που τα προκαλεί όλα αυτά. Θα συμφωνήσω με τη Θωμαή. Ούτε με εσάς ούτε με τη Θωμαή. Ακούστε να δείτε τι γυμνάει και βλέπει. Τάτο, Έτσι μιλάει. πήγαινε να δεις τον τάδε Εσάς δηλαδή. και να δεις που θα σου πει τα ίδια με μένα. Ένας instructors η Θωμαή. Τέτα σας λένε. Τέτα με λένε. Δεν ξέρετε το όνομά μου. Το άφησα στη γραμματέα σας. Μ' άφησα να σημειώνω το πριν, αλλά μάλλον το πέταξα. Πετάξτε το γραμματό. Δεν ξέρετε τα ονόματα των πελατών σας. Των παλιών μόνο, αυτό το έχουν για χρόνια. Χρόνια. Δηλαδή μου πάρει χρόνια για να μάθω ότι μου φταίει. Δεν λέω αυτό. Πόσο καιρό θα πάει. Δεν ξέρω, θα δείξει την πορεία. Πώς. Θα δείξει την πορεία. Γιατρέ μου, κοιτάξτε να δείτε. Εγώ έχω για αυτή και άλλη μία συνεδρία. Κανονίστε. Δεν έχω. Κανονίστε. Λοιπόν, πέθανε ο άντρας σας. Είναι τραγικό, είναι πέτος. Δεν θα το αλλάξεις αυτό. Καλά, τι κι αν πέθανε. Δεν τον ήθελα και ποτέ. Και ξάφνια, κοιτάξτε με λιγάκι. Βλέπετε να φοράω μαύρα. Δεν φοράτε μαύρα, δεν σημαίνει πως δεν πενθείτε. Επίσης τα μαύρα ρούχα δεν είναι ενδεικτικό πένθους. Σε αυτό έχετε δίκιο γιατί και στα πάρτι μαύρα φορούσα. Πενθείτε όμως. Εντάξει, τώρα για να μιλήσουμε σοβαρά, μπορεί να πέθανε ο άντρας μου.
Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είμαι σε πένθος. Δεν ήταν κανένας κακός άνθρωπος. Ένα καλό ανθρωπάκι ήταν μωρέ. Αλλά δεν τον ήθελα και ποτέ μου. Στεναχωρέθηκα με το θάνατο. Αυτό είναι αλήθεια. Στεναχωρέθηκα. Αλλά όχι να πεθύσω. Τότε γιατί τον παντρευτήκατε? Τώρα πάτε χρόνια πολλά πίσω, γιατρέ. Γιατί όλα τα χρόνια ο κόσμος αυτό με ρωτούσε. Γιατί παντρευτήκατε, εγώ απάντηση δεν έβρισκα καμία. Δεν ξέρω γιατί τον παντρεύτηκα. Έτσι, όπως παντρεύονται οι πιο πολλοί. Χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Για τη φάση. Για τον ηθικό και το πάντα. Για τη φάση δεν μπορεί. Κάθε που βρήκατε, κάτι σας θύμιζε, ίσως στη δουλειά του. Σκεφτείτε. Τον ηθικό μου πήγαινε πάρα. Εγώ να σκεφτώ, εσείς τι θα κάνετε. Προσπαθήσω να βρείτε απαντήσεις. Αυτό μου θυμίζει ένα παιχνίδι που έπαιζα όταν ήμουν μικρή και δεν θέλω να το παίξω. Τότε γιατί ήρθατε? Πάλι θα τα ξαναπώ τα ίδια. Τι γιατί ήρθα, πάλι θα επαναλαμβάνομαι. Να με βοηθήσετε θέλω. Πώς νιώσατε στην κηδεία? Φαντάζομαι πήγατε. Φυσικά και πήγα στην κηδεία. Ήταν πάρα πολλοί ο κόσμος, τόσους πολλοί. Και θέλανε όλοι να περάσουνε και να με συλληπιθούνε. Ήταν αθόρυτο. Που ήθελα να σας συλληπιθούν. Ναι. Το χειρότερο πράγμα σε μια κηδεία ήταν τα συλληπιτήρια. Αν μπορούσατε πάντως να πηγαίνετε στην κηδεία. Ναι, τώρα κάτι λες γιατρέ μου. Αν μπορούσα δεν θα πήγαινα, δεν τις αντέχω τις κηδείες. Αλλά γιατί είναι κακό. Είναι λάθος. Στις κηδείες αποχαιρετάμε τους νεκρούς. Είναι μέρος της διαδικασίας του πένθους. Χρυσέ μου άνθρωπε, το είπα και το ξανά εγώ δεν πενθώ. Κι όσο για τον αποχωρισμό, τον έκανα όταν τον βρήκα τέζα στον γκαράζ. Τον βρήκατε τέζα στον γκαράζ? Ναι, βέβαια, θα σας πω. Ήτανε μία Κυριακή και εγώ δεν έχω χειρότερες μέρες. Λάθος, δεν είχα χειρότερες μέρες από τις Κυριακές. Γιατί ήταν όλη τη μέρα μέσα στο σπίτι, δεν είχε δουλειά, βλέπεις. Και ήταν εκεί προστακωμένος όλη μέρα. Ξύπναγε το πρωί και άρχιζε. Έτρωγε ένα σκασμό πρωινό και τι δεν του φτιάχνα για να φάει. Και μετά πήγαινε στην αυλή και άρχιζε εκεί να σκαλίζει το χώμα. Και φύτευε και ξαναφύτευε. Και αυτό τι είχε φτέψει. Τίποτε δεν ήξερα τι είχε βγει. Γιατί ποτέ δεν βγήκε τίποτε. Και μετά, μέσα στο σπίτι, το χεράκι του δεν κούναγε για να βάλει λίγη σκούπα. Το βρήκατε, δεν το γράψω αυτό. Εσείς μπορεί να Στο γράψετε. κείμενο. Εσείς γράψατε το έργο, αλλά εγώ θα πω την ιστορία. Στο σπίτι δεν έβαζε χέρι για τη σκούπα, αλλά πήγαινε στον γκαράζ και έκανε το αυτοκίνητο λαμπίκο. Εκείνη όμως την Κυριακή, εκείνη την Κυριακή άργησε να έρθει. Και για να είμαι ειλικρινής, ανησύχησα. Και πήγα στον γκαράζ. Και μπήκα μέσα στον γκαράζ γιατρέ και το βρήκα εκεί. Πεσμένα ανάσκελα, με τα μάτια ορθάνυχτα και γουρλωμένα γιατρέ. Πέσα στο γκαράζ. Μα είναι τραγικό αυτό που σας συνέβη. Όχι και τραγικό, δεν περίμενα να τον βρω έτσι. Νεκρό. Όχι, πάλι δεν κατάλαβες. Δεν κατάλαβα ότι ήταν νεκρός. Του ρίξα μερικές κλωτσιές στα πλευρά και το κατάλαβα. Κλωτσιές στα πλευρά. Ανήκουστο. Μα δεν κουνιότανε, πώς θα το καταλάβαινα. Του ρίξα μερικές γερές, δεν κουνήθηκε και μετά λέω πάλι πέθανε. Μα να σκύψετε από πάνω του, να ακούσει την καρδιά του, να του δώσετε το φιλί της ζωής. Καλέ, εγώ εδώ δεν τον φιλούσα, τον νόσο να τον φιλούσα πεθαμένο. Είστε πολύ σκληροί. Δεν ήρθε εδώ και να μου πήρετε τέτοια. Δεν μπορώ να ρεμίσω, δεν μπορώ να ρεμίσω. Εγώ θα έπρεπε να τα Είναι λέω τραγικό αυτά. αυτό Εγώ που το συνέβη. πέρασα Είναι τόσο. τραγικό αυτό που συνέβη. Καλά. Από πού την πήρατε την καρέκλα? Η μητερούλα. Η μητερούλα. Τι η μητερούλα, την είχα ξεχάσει αυτή. Δεν μπορώ να φανταστώ πως θα πω μια μέρα η μητερούλα. Πώς βρήκατε στον άντρα σας. Τέζα στο γκαράζ. Έχει μητερούλα γκαράζ. Δεν θα πάρει να την καράζ για την προτέσα. Δεν πεθαίνουν οι άνθρωποι πάνω στην καράζ. Δώστε την ρωτά. Θα την πάρω τηλέφωνο. Θα την πάρω τηλέφωνο. Να την πάρετε. Θέλετε να φύγω? Να πάτε, δεν λέω ακόμα. Με την ησυχία σας.
Ναι, μητέρα. Ναι, εγώ. Ναι. Άνοιξε θέρμανση. Όχι. Όσο. Με κάνει κρύο. Μητέρα, σε παρακαλώ. Άνοιξε θέρμανση. Όχι, όχι. Δεν σου πει κανείς να κάνεις οικονομία. Θα ανοίξεις, σε παρακαλώ, μητέρα μου, κάνω αυτή τη χάρη. Ναι. Μετά. Πότε μετά. Μετά που θα γυρίσεις, γιατί πού θα πας. Για περπάτημα. Τι το θες το περπάτημα. Τι λες καινούργια αθλητικά παπούτσια και θες να δοκιμάσεις. Όχι σήμερα, μητέρα μου. Όχι σήμερα. Έχω μία αγωνία. Όχι σήμερα. Θα μου κάνεις αυτό το χατήρι. Ναι, ησύχασα, ναι. Σε φιλώ, γεια. Ναι. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει. Τη μητέρα σας που θα πάει να δοκιμάσει τα καινούργια παπούτσια. Όχι, το θέμα σας λέω. Το δικό μου θέμα. Το δικό σας τι άλλο. Πόσο χρόνων είναι η μητέρα σας? Έχεις είπα 85 τον περασμένο μήνα. Μπράβο, ζωή να έχει. Ζείτε μαζί της. Όχι ακριβώς, το ζώστρο πάνω όροφο. Όλα τα Τον χρόνια. τελευταίο χρόνο ζώστρο πάνω όροφο. Α, μάλιστα, και τι σας έκανε να πάρετε μία τόσο σοβαρή απόφαση. Εγώ δεσμό πια. Ήθελα την εξαρτησία μου. Και τι λέει η μητερούλα σας για το δεσμό σας? Συμπαθεί. Μπράβο. Και ο δεσμός σας για τη μητερούλα σας? Συμπαθεί, Αλλά. με πιέζει να τα κοντούσουν μακριά την μητερούλα. Αν είναι δυνατόν και σε άλλη πόλη. Αλλά εγώ το θέλω αυτό. Πώς θα αφήσω τη μητερούλα. Καλά, εντάξει, μετακομίστε 5 δρόμους πιο πέρα, δεν χρειάζεται. Αδύνατο, δεν πω την πιοδολατριά μου και ένας όρμος που μας χωρίζει είναι πολύ, είναι πάρα πολύ. Αλλά. Είναι αστείο. Ναι. Εδώ πρέπει να μιλάμε για σας. Για πείτε μου. Ό,τι θέλετε. Σας φοβίζει η ιδέα του θανάτου. Σας φοβίζει η ιδέα του θανάτου. Δεν το έχω σκεφτεί. Σκεφτείτε το. Τώρα πρέπει. Και τώρα και αύριο και όποτε θέλετε σκεφτείτε το πάντως. Δώστε μου λίγες μέρες. Είστε σίγουρος ότι η ιδέα του θανάτου, η ιδέα του αποχωρισμού, του οποιοδήποτε αποχωρισμού, τρέμετε, έτσι δεν είναι. Λέτε, γι' αυτό όταν έπεσε το κινητό μου μέσα στην τουαλέτα, Τι να σας πω. έκανα τέτοιο σοκ από τον Επιτρέψτε να πάρω τηλεφώνημα. στη μητερούλα. Ανησυχώ. Καλή και δεν το σηκώνει. Καλή και δεν το σηκώνει. Θα βγει και να δοκιμάσει τα καινούργια της αθλητικά. Μα γιατί τη σήμερα μείνει σπίτι, γιατί. Γιατί η μητέρα σας κάνει αυτό που θέλει. Πώς, τι είπατε. Η μητέρα σας κάνει αυτό που θέλει και δεν τη νοιάζει αν ανησυχείτε ή όχι. Τη νοιάζει. Μάλλον όχι. Κάνει ό,τι θέλει, όπως κι εγώ. Κάνω ό,τι μου γουστάρει. Μια ζωή την έχουμε, βρε αδερφέ. Κάνει ό,τι θέλει. Και το καταλάβατε τώρα, γιατρέ μου, και περιμένετε εγώ να βάλω σε σειρά και να καταλάβω όλο το χαμό της ζωής μου μέσα σε μία ώρα. Ανησυχώ για τη μητερούλα. Η μητερούλα σας έγραψε τα παλιά της, τα παπούτσια και βγήκε να βολτάρει. Λέτε. Και πολύ καλά έκανε. Όπως σας βλέπω και με βλέπετε. Μα γιατρέ μου, ούτε 5 δρόμους πιο πέρα που μπορείτε να μετακομίσετε. Πώς. Μια ζωή, μητερούλα και μητερούλα θα είστε. Κάνατε ποτέ στη ζωή σας αυτό που θέλατε. Πάντως, ο δικός μου άντρας δεν είχε τέτοια κολλήματα. Κολλήματα. Μα τι λέξη χρησιμοποιείτε, κυρία Τέτα. Τέτα σκέτο, γιατρουδάκο μου. Γεια σου. Γεια σας. Πώς γίνεται να μου λέτε τέτοια πράγματα μια ασθενής. Έχω μπερδευτεί ρόλοι. Ο γιατρός είμαι εγώ και εκείνη η ασθενής. Και έγινα εγώ ασθενής. Παράδειγμα, πρώτη και τελευταία. Δεν επιτρεπτώ να μπερδεύονται οι ρόλοι. Και δεν μου άρεσε μόνο αυτό. Πως επέτρεψε σε μια ασθενή να μιλάει έτσι για τη μητέρα του. Απαράδεκτο. Πρώτη και τελευταία. Και για το θράσος να με ρωτήσει αν έκανα στη ζωή μου πραγματικά αυτό που ήθελα. Άκου αν έκανα στη ζωή μου πραγματικά αυτό που ήθελα. Καλώς ήρθατε. Έχετε κάτι σήμερα, φαίνεστε κάπως αλλιώς. Πώς αλλιώς. Δεν μπορώ να το περιγράψω, μήπως είστε άρρωστο. Μια χαρά είναι. Πιο καλό είναι ποτέ. Κάτσε.
κάνετε πάλι? Κάθισα. Λοιπόν, πώς πάει? Καλύτερα είμαι σίγουρος. Και λέγε, Να πριν από λίγες μέρες, κατάφερα να βγω μέσα σε ένα σούπερ μάρκετ. γεμάτο με κόσμο. Γεμάτο, όπως είπα. Και έμεινα ένα ολόκληρο λεπτό χωρίς να υδρώσω. Αχώ. Αυτό έχετε να πείτε μόνο. Δεν πρέπει να μείνεις παραπάνω. Με μαλώνετε. Εσείς κάπως είστε σήμερα, μα δεν άντεξα παραπάνω. Όπως θέλω σήμερα. Συνέχισε. Γιατρέ μου, Μετά από 5 χρόνια θεραπείας, μου λες αυτό για το λεπτό. μα τόσο άντεξα. Κοιτούσα το ρολόι και μόλις συμπληρώθηκε ένα λεπτό, έφυγα σφαίρα έξω. Τότε πήρα και ανάφη. 5 χρόνια θεραπείας και τίποτα. Με τη στάση στο λεωφορείο πώς θα πας? Εκεί τα πράγματα είναι καλύτερα. Κάθομαι στην άδεια στάση και αν διαμνήσει από κόσμο, δεν φεύγω αμέσως, περιμένω αρκετά. Και μερικές φορές το λεωφορείο εκεί. Και κάποιοι είναι βιαστικοί και φεύγουν. Και τότε ο κόσμος γίνεται λιγότερο. Και είναι πιο καλά. Τότε κάθομαι κι άλλο και καπνίζω και τσιγάρο. Αργά το καπνίζω, δεν βιάζομαι, δεν αγχώνομαι. Τι λέτε για δεν υπάρχει πρόοδος? Σχετική, θα μπορούσε και καλύτερα. Γι' αυτό είμαι εδώ, για να κάνω κι άλλο. Δεν το βλέπω. Εσείς κάτι έχετε σήμερα, είχατε κάποια δύσκολα στιγμή πριν από μένα. Μήπως να φύγω να έρθω αύριο? Όχι, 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 όχι. Νευρικός είσαι σήμερα! Ό,τι θέλω είναι σήμερα. Καλά, το πείτε. Τι εννοείς αυτό το ότι πείτε? Τίποτα. Πώς τίποτα, πετάς κάτι και δεν εξηγείς? Τι να εξηγήσω, τι να πω. Να εξηγείς, να πεις κάτι. Απλώς, αλλιώς σου πετάς λόγια στον αέρα. Μα δεν μετάω λόγια στον αέρα. Πετάς. Καλά, το πείτε. Να το πάλι. Με περνάς για χαζό. Με τίποτα. Και τι με περνάς τότε? Μα για ένα σοβαρό επιστήμονα. Το πιστεύεις αυτό που λες? Φυσικά, γιατί δεν θα το έλεγα. Δεν σε ψέμα. Σε εσάς ποτέ. Δεν λες την αλήθεια γιατί φοβάσαι. Δεν φοβάμαι τίποτα, σας εκτιμάω αφάνταστα. Μα σου έχω προσφέρει ελάχιστα αυτά τα 5 χρόνια. Για μένα είναι πολλά. Ένα ολόκληρο λεπτό μέσα στο σούπερ μάρκετ γεμάτο με κόσμο, χωρίς να ιδρώσω καθόλου. Ούτε στα πιο τρελά μου όνειρα. Έχω κάνει σπουδαία πρόοδο. Και στις στάσεις των λεωφορείων θυμάστε πώς ήταν στην αρχή. Ούτε από δίπλα δεν περνούσε. Ακριβώς, είστε σπουδαίος γιατρός. Είμαι. Ο καλύτερος γιατρός. Μα δεν έχεις πάει σ' άλλους. Τι σημασία έχει, εμπιστεύομαι το κριτήριό μου, εμπιστεύομαι εσάς. Έχεις 5 χρόνια εδώ και έχεις κάνει ελάχιστη πρόοδο. Αυτό το συμπέρασμα βγάζω. Έχουμε χρόνια μπροστά μας να κάνουμε κι άλλη πρόοδο. Κάθε φορά που έρχομαι στο γραφείο σας νιώθω υπέροχα. Νιώθω σαν να έρχομαι σε ένα δικό μου άνθρωπο. Ας πούμε σαν να έρχομαι στον πατέρα που δεν γνώρισα. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Δεν είναι πατέρα σου. Το ξέρω, αλλά εγώ έτσι νιώθω. Θέλω να έχουμε συνέχεια. Σας εμπιστεύομαι. Η μητέρα σας τι κάνει? Η μητέρα μου. Η μητέρα. Την αλήθεια έχω μια αγωνία σήμερα. Γιατί μια αγωνία, μια ανησυχία δεν ξέρω. Νομίζω πως είναι η ώρα να την πάρετε τηλέφωνο. Πώς το ξέρεις αυτό? Καλά τώρα, τόσα χρόνια είμαι εδώ, έχω μάθει τη συνήθεια. Ακούστε προσωπικά. Έχουν μπερδευτεί οι ρόλοι. Εγώ είμαι ο θεραπευτής, εσείς ο θεραπευόμενος. Αφήστε τη μητέρα μου, αφήστε τα προσωπικά μου. Ελάτε τώρα, τηλεφωνήστε της. Μπορεί κάτι να της έχει συμβεί. Μπορεί να ανησυχεί που δεν την έχετε πάρει ακόμα τηλέφωνο. Μπορεί δεν ξέρω κι εγώ τι να έχει βάλει στο μυαλό της. Λέτε, Λέω. πριν που τηλεφώνησα, δεν απάντησε. Είδατε, γρήγορα. Τηλεφωνήσαμε, Γρήγορα, μην καθυστερείτε. Τώρα να τηλεφωνήσω. Καθυστερείτε. Ναι, μητέρα, δεν έπρεπε να βγεις. Ναι. Όχι, μητέρα, δεν σου κάνω έλεγχο. Φυσικά δεν έχω το δικαίωμα να σου πω πού θα πας και πώς θα λείψεις, αλλά ναι, είσαι ανεξάρτητος άνθρωπος και κανείς δεν μπορεί να σου πάει τίποτε. Όχι, όχι, μητέρα μου, όχι, όχι. Δεν το παίρνεις σαν έλεγχο, δεν σου κάνω έλεγχο. Ναι, μητέρα, μητερούλα. Το έχεις. Νομίζω πως είχε δίκιο. Ποιος? Η μητέρουλα σας. Πώς το ξέρεις αυτό, δεν άκουσα να μου συνομιλία. Άκουσα τη μισή, άκουσα τα δικά σας λόγια και ήταν αρκετά για να καταλάβω. Μα καλά, είναι αλήθεια. Της ασκείτε έλεγχο. Το κάνετε εσείς αυτό ένας ειδικός. Πώς το επιτρέπετε στον εαυτό σας. Όχι, όχι, δεν σου έλεγχο σε κανένα. Προπαντός τη μητερούλα μου, τη σέβομαι απεριόριστα. Δεν το τολμούσα. Τότε γιατί σας έκλεισε το τηλέφωνο. Μπορεί να έχει κανένα της. Ναι, που της αντεντώσατε εσείς με το φυσικό. Λέτε, Λέω. φταίω δηλαδή. Μα είναι φως ανάλυο ότι φταίει. Μην μου πείτε ότι φταίει η μητέρουλα σας. Σας γνωρίζω τόσο καιρό, δεν έχω διαπιστώσει ούτε μια φορά. Τι φταίει η μητέρουλα σας. Φταίω δηλαδή. Φταίς. Μόνο εγώ. Μόνες. Και τι να κάνω.
Άντε, μπράβο. Έχεις δίκιο. Γι' αυτό σε θαυμάζω σαν ειδικό. Θα της τηλεφωνήσω. Συγγνώμη για την διαδικασία. Δεν απαντά. Λογικό, την έφτιαξες. Ακόμα δεν απαντά. Ναι, μητέρα. Μητερούλα, ναι, θέλω να σου πω πως μου το έκλεισε. Η μητέρουλα μου το έκλεισε. Δεν θέλει να μ' ακούσει. Τα ακούς? Τα ακούω. Και πώς το κρίνεις? Είναι φυσιολογικό αυτό, την πλήγωσες. Την πλήγωσα. Μα νιώθω πως την πληγώνω από κάνει έμβριο. Υπερβολές. Υπερβολές. Απλά δεν θέλεις να παραπληκτείς το λάθος. Το λάθος μου δεν είναι πως ανησύχησε και αυτή. Το λάθος μου είναι πως συνεχίζουν να της επιτρέπουν να πληγώνουν. Να και εδώ πάλι λάθος κάνεις. Και η δικιά μου η μητέρα με τον ίδιο τρόπο θα είχε συμπεριφερθεί. Θα μου έκλεινε το τηλέφωνο και όταν θα γύριζε σπίτι δεν θα μου μιλούσε, θα μου κρατούσε μούτρα. Και θα έβρισκε κάποια αφορμή και θα με κατσάδιαζε. Εγώ τότε θα τη ζητούσα συγγνώμη για τη στάση και όλο θα ήταν καλά. Φαντάζομαι πως τη ζητάς πολλές φορές μες τη μέρα συγγνώμη. Αρκετές, προκειμένου να είναι καλά εκείνη. Και πώς είναι οι φορές που σου έχει ζητήσει εκείνη συγγνώμη? Δεν έχει κανένα λόγο. Σωστά, σωστά. Ούτε και η δική μου μητέρα είχε ποτέ. Δεν θα έχει κάποιο λόγο. Ποτέ δεν θα έχει, ποτέ δεν είχε. Ποια είναι η πιο δύσκολη άσκηση που σου αρέσει να κάνεις? Τι γίνεται, σήκω. Ποια είναι η πιο δύσκολη άσκηση που σου αρέσει να κάνεις? Ας μην αναφερθούμε σε αυτό. Πιέζει με ακόμα και το σκέφτομαι. Ας αλλάξουμε θέμα. Να ζήσεις μόνο για τη μητέρα σου. Ας αλλάξουμε θέμα. Υπόσχομαι. Θα καθίσω 5 ολόκληρα λεπτά μέσα σε ένα σούπερ μάρκετ. Γεμάτο με κόσμο. Αύριο κιόλας θα το κάνω. Υπόσχομαι. Είσαι έτοιμος να υποσχεθείς πολλά από το να κάνεις την πιο δύσκολη άσκηση. Κοιμάσαι ακόμα στο ίδιο δωμάτιο με τη μητέρα σου. Νιώθω ασφάλεια. Αηδίες! Ούτε εσείς γιατρέλους δεν χώρια από τη μητέρα σας. Και αποτελείτε παράδειγμα για μένα. Σας έχω πει τόσες φορές. Ζω στον από πάνω όροφο. Καλά τώρα, το ίδιο είναι. Δεν ξεχνώ πριν από λίγο καιρό κοιμόσασταν στο ίδιο δωμάτιο μαζί της. Εμείς οι δύο έχουμε πολλά κοινά. Έτσι φαίνεται. Γι' αυτό δεν σας αλλάζω. Δεν σας αλλάζω. Τον τελευταίο χρόνο ζω στον από πάνω όροφο. Καλά τώρα. Σπουδαία πρόοδος, Σαν το δικό μου ένα λεπτό στο σούπερ μάρκετ είναι αυτό. Δεν είναι το ίδιο. Καλά τώρα, ακριβώς το ίδιο είναι, αυτό ξέρετε. Γιατί βασανίζεσαι. Δεν ξέρω σήμερα. Ίσως η προηγούμενη στιγμή μου τα λόγια της, δεν ξέρω. Κατάλαβα, σας βάρει με τα δικά της, Μπορεί να είναι αυτό, δεν ξέρω. Κάθε παραδός που έρχεται εδώ μέσα. Είναι φορές που το έναν άνθρωπο που έχει κάτι να φωτογραφεί να ακούσει κανείς τις μεγαλύτερες αλήθειες. Είμαι ένας άθλιος γιατρός. Όχι, αυτό μην το ξαναπείτε. Εγώ δεν σας αλλάζω. Μην το ξαναπείτε. Μην με στείλετε αλλού. Δεν μπορώ άλλο. Σας παρακαλώ. Χρειάζεται κάποιον καλύτερο από μένα. Μα δεν υπάρχει καλύτερος από εσάς. Είστε τα πάντα για μένα. Τα πάντα μετά από τη μητέρα μου φυσικά. Αλλά μετά από εκείνη είστε τα πάντα. Κανείς δεν τα πάντα για κανέναν. Πάνω στο μυαλό σου Η αυτό. μητέρα μου είναι! Και μετά από τη μητέρα μου είστε εσείς! Μη με στείλετε σ' άλλον. Δεν θα φύγω ποτέ από εδώ! Ορίστε, η μητέρα σας είναι. Είδατε, έτσι ανωτερότητα και σας παίρνει αυτή τηλέφωνο. Ήσασταν πολύ σκληρός απέναντί της και ήσασταν και πολύ άδικος. Ναι. Τι μπορώ τώρα. Ναι, καταλαβαίνω. Αν μου έδινες μια ευκαιρία, μια ακόμη, ξέρω να δώσεις πολλές. Ναι, το καταλαβαίνω. Πότε πετάς, και εμένα θα μου λείψεις. Αντίο. Δεν πρέπει να ήταν η μητέρα σας. Φτάνει, δεν χρειάζεται να ξέρετε ποιος ήταν. Εσείς πρέπει να φύγετε. Μα εσείς σκοτεινιάσετε. Πρέπει να σας πλέδωσα αυτό το τηλέφωνο. Δικό μου θέμα. Εσείς πρέπει να φύγετε. Μην μου το κάνετε αυτό. Θεραπεία μαζί μου έλα το τέλος. Σας πληροφορώ πως τόσα χρόνια πήγα χαμένα. Σας ζητώ συγγνώμη. Δεν σας βοήθησα καθόλου. Μην μου το κάνετε αυτό. Σας εκτιμώ. Σας χρειάζομαι. Εσείς μπορείτε να με χρειάζεστε, εγώ και εσάς πια. Μην! Τελευταία μας συνεδρία έλαβε τέλος.
Ναι, ναι, μητέρα. Τι ώρα θα γυρίσω στο σπίτι? Δεν ξέρω, μητέρα. Λέω να μην γυρίσω σήμερα. Πού θα κοιμηθώ? Δεν σε έφορα, μητέρα. Σας το έκπληξε. Ναι, Της μίλησατε άσχημα. εσείς πρέπει να φύγετε. Δεν σας χρειάζομαι άλλο. Να με χρειάζεσαι εσείς. Τελευταία μας συνεδρία, αλλά τέλος. Είστε ελεύθερος. Ή μάλλον, είμαι ελεύθερος. Ελεύθερος από τι? Ελεύθερος από τι? Ελεύθερος από τι? Ελεύθερος από τι? Σάντι, από το Κυριακούλα. Από όπου θέλετε. Τι πείστε για να σας άκουσα? Ήταν η πόρτα ανοιχτή και μπήκα. Καλέ, ωραίο γραφείο έχετε, λιτό. Έχω πάει και σε κάτι άλλα και είναι τίγκα στα έπιπλα. Και εκείνα ρε παιδί μου, τα πτυχία στους τοίχους, τύχη όλα κορνίζες. Εσείς πόσα πτυχία έχετε? Δεν βλέπω και κανένα κρεμασμένο. Ένα και δεν το έχω κρεμάσει. Σεμνός. Καθίστε. Και από το νου. Ας κάτσω λοιπόν. Πού να κάτσω? Και εσείς γιατί έτσι εκεί πίσω λοξά? Το σε ενοχλεί? Θέλω να σας βλέπω και να με βλέπετε στα μάτια. Δεν το προτιμώ, αυτή είναι η μέθοδος μου. Αχ, δεν με έχει ξανατύχει αυτό. Λοξά καθόμαστε, λοξή μέθοδος. Τέλος πάντων τώρα. Ας κάτσω. Ωραίο. Ωραίο αναπαυτικό κάθισμα. Εσείς εκεί πίσω καλά κάθεστε. Σπίτι μου σας φέρνει εδώ σήμερα. Και χαρτομάτιλα υπάρχουν. Τέλεια. Σε έναν άλλο που πήγαινα δεν είχε. Γράψατε εκεί. Όχι, αλλά θα μπορούσα. Εδώ πέρα όσοι έρχονται θα κλαίνε φαίνονται. Φαίνεται γι' αυτό έχετε και τα χαρτομάτιλα. Δεν είναι απαραίτητο να κλαίνε. Εσείς εκτός από σεμνός, είστε και προβλητικός. Κάνε ξέρω κάποιον που έρχεται σε εσάς κοντά στα 30 χρόνια, τώρα θα είναι περίπου 80. Ναι, είναι από τους πρώτους μας εμείς. Θέλετε να μου πείτε γιατί θα δω σήμερα? Αυτός που σας λέω, έχει πάψει να σαπουνίζει τα χέρια του 20 φορές την ημέρα. Τώρα θα σαπουνίζει μόνο 10. Ναι. Πείστε μου αν θέλετε. Γιατί ήρθα εδώ, Ακριβώς ο χρόνος κυλάει. κυλάει γρήγορα. Λοιπόν, γιατί ήρθατε εδώ? Για τον ίδιο λόγο που πήγα και στους άλλους. Πιο συγκεκριμένα. Ναι, μητέρα. Δεν βρίσκεις το μπλε κουστούμι μου. Δεν πειράζει, μητέρα, έχει καλά κουστούμι. Ξέρω το μπλε κουστούμι μου πάει πολύ και τα άλλα μου πάνε εξίσου. Μητέρα, πρέπει να σε αφήσω, έχω ασθενή. Ποιος είναι ο ασθενής? Δεν θα πει όχι ακόμα, έχω ασθενή. Κάθεται στο δώσω κάτω. Σε αυτό που άλλαξε το ύφασμα, ναι. Μια χαρά είναι μητέρα το ύφασμα. Μητέρα, ξαναπάρε άμα βρεις το μπλε κουστούμι. Ουφ! Λίγο υπερβολική η μητέρα σας. Αρκετά. Και λιγάκι πιστική. Αρκετά. Αλλά εσείς την βάλατε στη θέση της. Το νομίζω, αλλά ας αφήσουμε τη μητέρα μου. Πείτε μου στους παγόντες σας φέρνει εδώ. Όχι πως με νοιάζει βέβαια, γιατί σας το λέω. Δεν σας νοιάζει. Δεν με νοιάζει, αλλά είμαι πρόθυμος να σας ακούσω αν μιλήσετε. Ναι, αλλά δεν σας νοιάζει. Δεν με νοιάζει, δεν με νοιάζει. Δικά σας τα προβλήματα, δικά μου τα προβλήματα. Σας νοιάζει εσάς και δικά μου τα προβλήματα. Να σας πω, τέτοια ερώτηση δεν με έκαναν ποτέ οι άλλοι. Εγώ πρωτότυπος, κάνω ερωτήσεις που δεν κάνω. Αυτό φαίνεται. Έτσι θα το συνεχίσουμε τώρα. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε κάτι που δεν ξεκινήσαμε. Γιατί είστε ντυμένοι έτσι? Συγγνώμη, έχω βγει εκτός ορίων. Δεν πρέπει να σας κρίνω, δεν θέλω να σας κρίνω. Είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Λέτε κάτι, μου πείτε μου. Ωραία, θα σας πω. Όλα ξεκίνησαν από το σούσι. Συγχαίρομαι το σούσι, είναι αηδία. Θα μου πείτε πως οι άνθρωποι φτάνουν και τρώνε αηδίες, αλλά πείτε μου γιατί όλα ξεκίνησε αυτό το πράγμα. Ήθελα να πάω ένα τάπερ με σούσι στους γονείς μου. Σας το έφερα στα μούτρα, συγγνώμη. Τώρα καταλαβαίνω γιατί εσείς έχετε αυτά εδώ τα χαρτομάτιλα, ενώ οι άλλοι δεν είχαν. Θέλετε να με κάνετε να πάρω ένα για να σου πει
σούσι. Ωραία. Ήταν η πρώτη μου απόπειρα στη μαγειρική. Ήταν το πρώτο μου πιάτο. Δεν φαντάζεστε με τι χαρά. Μα με σούσι ξεκινήσατε. Αυτό είναι το πρώτο μυστικό σκύλος. Εντάξει, σταματάω. Δεν μπορείτε να πάτε στο μάτι του κουτινάδι. Άκουσα ότι θα σκουπίσω τα δάκρυά μου. Με τα μανίκια του φούτε σας. Μα που έχω πει. Έξω στην πόρτα γράφει το όνομά σας με μεγάλα γράμματα. Ιεροκλής Χατζίδης. Και μάλιστα λέει πως είστε ψυχίατρος. Σωστό χώρο. Μπήκατε και σωστά γράφει πινακίδα. Διαβάσατε έξω. Και εγώ είμαι αυτός που λέει πινακίδα. Θα το συνεχίσουμε να το δείξουμε. Θα πω για το σούσι. Πείτε για το σούσι. Ήθελα που λέτε να πάω ένα τάπερ με σούσι στους γονείς μου. Είχα βάλει τα δυνατά μου για να γίνει τέλειο. Είχα διαβάσει 100 φορές τις οδηγίες για να μην μου ξεφύγει κάτι. Όχι πως δεν ήξερα να φτιάχνω το σούσι. Ήξερα και πολύ καλά μάλιστα. Διότι η μαγειρική ήταν πάντα το πάθος μου. Και από κοντά η ζαχαροπλαστική. Καλά μέχρι εδώ. Γιατί ρωτάτε. Σαν αφηρημένος μου φαίνεστε. Δεν είναι. Έχω την εντύπωση πως δεν με παρακολουθείτε. Σας παρακολουθούν μια χαρά. Τάτε μαγειρική σούσι. Ευχήστε. Μα σαν να μην βρίσκεστε καν μέσα στο χώρο. Λάθος συμπέρασμα. Τι να σας πω, σαν να είστε παρόν να πω. Κυρία μου, το έφερα το σούσι γονείς σας. Εδώ είναι όλη η ιστορία. Να την ακούσω. Τους παίρνω λοιπόν τηλέφωνο και απαντάει ο μπαμπάς. Ο μπαμπάς απαντάει πάντα στα τηλεφωνήματα κάπως ψυχρά, απρόθυμα. Δεν λέει πολλά. Τους λέω λοιπόν, του λέω, πως θα περάσω από το σπίτι να του αφήσω ένα δώρο. Δεν είπα τι δώρο. Κάτι σαν έκπληξη δηλαδή. Κι ύστερα στο πίσω μέρος άκουσα τη φωνή της μαμάς να ρωτάει «Ποιος είναι?» Και ο παπάς απάντησε «Αυτή». Εγώ είμαι η αυτή. Το κατάλαβα. Τι, και δεν θα με ρωτήσετε πώς ένιωσα που με αποκάλεσε έτσι. Όχι. Οι άλλοι γιατροί, σε αυτό ακριβώς το σημείο, με ρωτούσαν πώς ένιωσες και ύστερα μου ζητούσαν να περιγράψω το συναίσθημά μου. Εγώ δεν ρωτάω. Και αν θέλετε πείτε, θέλετε δεν λέτε. Θα πω. Φύγε. Ένιωσα μια ξένη. Μόνο μια ξένη την αποκαλεί κάποιος αυτή. Έτσι δεν είναι. Μπορεί. Έπρεπε να με αναφέρει με το όνομά μου ή έστω να πει η κόρη μας. Αυτό περίμενα. Το αυτή με πάγωσε. Ένιωσα σαν μια ξένη που όχι μόνο τους τηλεφώνησε, αλλά μια ξένη που τους ήταν και ενοχλητική. Ύστερα ο μπαμπάς έκλεισε το τηλέφωνο χωρίς να πει τίποτα άλλο. Φαντάζομαι την απογοήτευσή σας. Το θέλετε να πετάξετε το σούσι στα σκουπίδια. Ναι! Στα σκουπίδια, στα σκουπίδια! Στα σκουπίδια. Να μην το βλέπω μπροστά μου. Διότι το σούσι συμβόλιζε την απόρριψη. Τη χαόδη απόσταση που με χώριζε από εκείνους. Καταλαβαίνετε τώρα έτσι, έριξα όλο το φταίξιμο στο σούσι. Καταλαβαίνω. Αν θέλετε σταματάμε. Συγγνώμη, τελείωσε και όλος ο Δεν χώρος έχουμε μου. ακόμα. Ωραία. Οπότε να συνεχίσω. Ήθελα που λέτε να πάρω το σούσι, να το βάλω σε μια σακούλα και να την κατεβάσω στον κάδο και να τη θάψω κάτω από άλλες σακούλες για να μην έχει καμία πιθανότητα να ανέβει πάνω-πάνω, αλλά να είναι κάτω-κάτω. Σαν μια σκέψη που είναι θαμμένη κάτω-κάτω-κάτω στο μυαλό μου και δεν έχει καμία πιθανότητα να ανέβει πάνω-πάνω. Σας κούρασα. Όχι. Γι' αυτό έκανα. Πήρα λοιπόν το σούσι, το έβαλα σε μια σακούλα και κατέβασα τη σακούλα στον κάτω σκουπιδιών. Και δεν τους πήγατε. Μη βιάζεστε τώρα. Πέρασαν έτσι λίγες μέρες. Δεν θυμάμαι πόσες μέρες πέρασαν. Έχει σημασία αυτό. Όχι. Είστε καλά. Ανακουφίστηκα τώρα.
Γιατί μια άλλη που είχα πάει, μια άλλη σαν και εσάς δηλαδή, ήθελε ακριβώς να μάθει πόσες μέρες πέρασε. Ήταν πολύ τις λεπτομέρειες εκείνη. Εσείς δεν είστε και αυτό με ηρεμεί. Να φανταστείτε πως οι άλλοι δεν ήθελα να της πω και τη συνταγή για το σούσι. Τι να έκανα κι εγώ. Πήρα εκεί ένα χαρτί, την έγραψα γρήγορα, την πέταξα πάνω στο γραφείο της και έφυγα. Καλά δεν έκανα. Τι ρόλο τώρα θα έπαιζε στη θεραπεία μου η συνταγή για το σούσι. Θα έπαιζε. Όχι. Και πέρασαν έτσι λίγες μέρες και δεν σκεφτόμουν ούτε τους γονείς μου, ούτε το σούσι, ούτε τίποτα. Κι αν καμιά φορά το μυαλό μου πήγαινε στο σούσι, έλεγα πως αυτό είναι μακριά από μένα. Μακριά από μένα και σε καμία χωματερή. Και μετά τι έγινε? Μετά. Ένας χαμός έγινε μετά. Ένας χαμός έγινε μέσα στο μυαλό μου την ώρα που έφτιαχνα μια τυραμισού. Με αυγά χωρίς. Πώς θέλετε και τη συνταγή. Θα ήταν χρήσιμη για τη μητέρα. Με αυγά ήταν αγαπημένος. Από όλα, συνεχίστε. Εκεί λοιπόν που ανακάτευα τα υλικά, πέταξα το κουτάλιο ψηλά στο ταβάνι και είπα τέλος. Ως εδώ. Αν θέλουν αυτοί να με απορρίψουν, ας το κάνουμε μπροστά μου. Και ξανά φτιάξα το σούσι. Και τους το πήγα. Αφού το έβαλε στο τάπερ. Και μάλιστα τους το πήγα προειδοποίητα. Δεν τους πήρα καν τηλέφωνο. Αυτό θα τους ενόχλησε αφάνταστα. Αχ, φυσικά. Και τη μητερούλα θα ενοχλούσε. Ποια? Τη μητερούλα. Γελάτε! Μην γελάτε. Ακόμα γελάτε. Σταματήστε να γελάτε, να πάτε αυτό. Κάντε το έτσι. Μα μητερούλα τώρα. Καλέ στην ηλικία σας. Μητερούλα, πάτε μητερούλα. Δεν σας πάω κόντρα. Αν θέλετε να μου πάτε κόντρα θα μου λέγατε. Αχ, δεν ξέρω τι να σας πω. Μητερούλα μου. Όμως, Ναι, κάπως. Είναι για άλλες ηλικίες. Πιο μικρές ή πολύ μικρές. δεν βλέπετε για μικρό. Όχι μεγάλο. Αλλά, πώς να σας το πω τώρα. Το να λέτε τη μητέρα σας μητερούλα στην ηλικία που βρίσκεστε, είναι σαν να μην μεγαλώσατε καθόλου ποτέ. Ή σαν να γεννηθήκατε χτες. Καλά, ας αφήσουμε το θέμα τώρα αυτό. Ναι, ας το αφήσουμε αυτό το θέμα, διότι εδώ είμαστε για το δικό μου το θέμα, όχι για το δικό σας. Ποιο δικό μου? Αυτό με τη μητέρουλα σας. Εγώ θέλω με τη μητέρουλα. Είναι φως φανάρι. Πείτε τη μαμά, είναι... Τι είναι? Όριμη προσφώνηση. Τέλος πάντων τώρα, ας πάμε καλύτερα στο δικό μου το θέμα. Φτιάχνω λοιπόν το σούσι, το δεύτερο σούσι, αν με Σας παρακολουθώ. παρακολουθώ. Είστε χαμένος στις σκέψεις Σκέφτομαι σας. αυτά που λέτε. Στο δεύτερο το σούσι, έβαλα όλη μου την τέχνη. Πιστεύω πως δεν έχω ξαναφτιάξει καλύτερο σούσι. Ήταν ένα περίεργο πράγμα. Σαν να ήθελα να τους μπω στο μάτι με τη μαγειρική μου ή και να τους ικανοποιήσω. Δεν ξέρω τι από τα δύο. Εσείς τι από τα δύο λέτε. Δεν ξέρω, πείτε μου κι άλλο και θα σας πω ίσως. Ένιωθα ένα μείγμα θυμού και ανάγκης για αποδοχή. Αχα! Και τι από τα δύο κυριάρχησε. Στο τέλος ο θυμός. Για πείτε μου. Αχ, συμπάσχετε μαζί μου. Είναι από Σας καθαρά ευχαριστώ. επιστημονικό ενδιαφέρον. Για πείτε μου. Σας ευχαριστώ. Πείτε μου. Φτιάχνω λοιπόν το σούσι. Τέλειο. Τελειότερο σούσι δεν έχετε ξαναφτιάξει. Ποτέ. Και Και εκεί που καθόμουν από πάνω και το κοίταζα, μου ήρθε μια τρελή σκέψη. Να το πετάξω και αυτό στα σκουπίδια. λάθος. Λάθος βέβαια, στο μυαλό μου είστε τι θα κέρδιζα. Το πολύ πολύ να κατηγορήσω τον εαυτό σας για τη δουλειά που δείξατε. Όλες τις σκέψεις μου διαβάσατε. Σας ευχαριστώ, Στέφη. Είπα στον εαυτό μου, κουράστηκες τόσο πολύ να φτιάξεις αυτό το σούσι. Θα το πετάξεις. Ποτέ. Ποτέ. Το έβαλα λοιπόν και εγώ στο τάπερ και τους το πήγα. Διότι σκοπός μου ήταν να δω την αντίδρασή τους με τα ίδια μου τα μάτια και όχι απλά να τη φαντάζομαι. Είστε γενναία. Γενναία.
Είστε τόσο ψυχωτικός. Εγώ παρά εσείς είστε. Δεν καταλαβαίνω. Δεν πειράζει, συνεχίστε. Χτυπάω λοιπόν το κουδούνι και ανοίγει η μαμά. «Ω, εσύ!» μου λέει. Της χαμογέλασα πλατιά. Το ένιωθα αυτό το χαμόγελο, αλήθεια σας λέω, δεν ήταν καθόλου προσπίτο. Σας πιστεύω. «Τι είναι αυτό?» λέει και δείχνει το τάπερ με το δάχτυλο που φορούσε 4 δαχτυλίδια. Είναι κάτι που μαγείρεψα για σας», της απαντώ. Και ύστερα είδα από πίσω να ξεπετάγεται το κεφάλι του μπαμπά και μου είπαν τα γνωστά. Ποια γνωστά, δεν ξέρω. Να, πως έχω κάνει τόσες σπουδές και κατέληξα μαγείρισα και Ω. δεν κλείσαν την πόρτα κατάμουτρα. Είστε μαγείρισα. Α, ναι, δεν σας το πω αυτό. Το ξεχάσετε, δεν πειράζει. Ναι, είμαι σεφ. Ω, σεφ. Μα ναι, αφού αυτό ήθελα πάντα να κάνω. Και τι το κάνατε από την αρχή. Μα είναι προφανές. Είναι. Μα ναι, είναι. Ήθελα πάντα να ικανοποιώ τους άλλους. Στην προκειμένη περίπτωση, τον παπά και τη μαμά. Αλλά αυτό έγινε συνήθεια. Και κατέληξα πια να κάνω τα χατήρια όλων. Και πώς είναι, πώς νιώθατε όταν θέλετε να κάνετε τα χατήρια όλων. Στην αρχή ήταν πολύ καλά. Πολύ ωραία. Όλο μπράβο και μπράβο εισέπρατα. Αλλά με τον καιρό η κατάσταση έγινε ασφικτική. Εάν έκανα κάτι για το οποίο οι άλλοι διαφωνούσαν, εισέπρατα αμέσως την απόρριψή τους. Κι έτσι άλλαξα δρόμο. Αλλάξατε. Μα ναι. Μητερούκα. Ναι. Τώρα Τώρα το καλύτερο, όχι, για πείτε μου, για πείτε μου. το καλύτερο. Ξέρω εγώ δεν χρειάζεται εξέλιξη. Αλλάξατε. Ναι, έσκησα όλα αυτά τα PHA, PHB, PHC, PHD και ξεκίνησα μαθήματα μαγειρικής. Τι είναι αυτά τα PH. Τυχεία. Τι τα ήθελα. Εγώ το μόνο που ήθελα στη ζωή μου ήταν κατσαρόλες και κουτάλες. Το κάνατε, Το Ε, κάνατε. μα βέβαια, δεν γίνεται να ζεις για τους άλλους. Για τη μαμά και τον μπαμπά. Για κανέναν. Και αφού το πήρα απόφαση, είπα στον εαυτό μου πρώτα πως αυτή είμαι και τέλος. Τέλος, Καλά. Τι ωραία, τάπα. Είσαστε τόσο υπομονετικός. Δείξατε μεγάλη προσοχή στα λόγια μου, έχετε τόσο μεγάλη υπομονή. Τελείωσε ο χρόνος μου. Δυστυχώς, ναι. Πότε να ξανάρθω. Μα γιατί δεν σας. Μα θέλω, είστε τόσο ενθαρρυντικός. Τι άρχιστε εσείς αν ενθάρρυνση. Δεν έχει σημασία, άλλωστε πάμε να πει ενθαρρυντικό. Τι ωραία. Πηγαίνετε διακοπές. Ας το πούμε και έτσι. Δεύτερος πρόσφυγος. Αντίο. Αντίο και σας ευχαριστώ. Εσείς εμένα. Μα γιατί το λέτε αυτό. Το σους και τα μάτια σας. Αντίο. Αντίο. Ένα τάπερ με σούς. Ο καθένας με τον τρόπο του. Αλλά ο δρόμος είναι ο ίδιος. Ο δρόμος είναι πάντα ο ίδιος. Οι ζωές μας είναι χώροι με συγκεκριμένες διαστάσεις. Είχα την ψευδαίσθηση πως η έκταση είναι άπειρη, πως μπορούσα να τη γεμίσω με ό,τι επιθυμούσα. Η δική σου ζωή, εσύ ο ίδιος το μικρό και αδύναμο πλάσμα που έφερα στον κόσμο, έδωσε νόημα στη δική μου άδεια ζωή. Δεν ήξερα. Δεν καταλάβαινα πως δεν θα έπρεπε εσύ να ήσουν το μέσο για να έχω εγώ δική μου ζωή. Πως καταπάτησα με τα χρόνια τη δική σου έκταση. Το δικό σου χώρο που ολοκληρωτικά σου ανήκαν. Πως τα εμπόδια που έβαζα στις δικές σου ανάγκες και επιθυμίες ήταν υποστηλώματα της ύπαρξής μου.
Υπήρξα αφελής και άπλης, εγωκεντρική και τυφλή. Για χρόνια δεν αξιολογούσα τον νυχτερινό υδρότα και τα χυμαρώντας του υλικό, τους εφιάλτες. Έλεγα πως ήταν σημάδια γύρατος. Μετάνιωσα. Λέει πολλά αυτή η λέξη. Χρειάζονται περισσότερες. Δεν το ξέρω. Μετάνιωσα, πουλάκι μου. Είναι αργά. Ούτε αυτό το ξέρω. Όμως οι άδειες ζωές μας γεμίζουν με αυτά που αγαπάμε. Και η δική σου και η δική μου και... Στο γραφείο κοιμήθηκα, ναι. Ξημέρωσε. Δεν το κατάλαβα. Φεύγεις ταξίδι. Με τον Χουάν. Μητέρα, ποιος είναι ο Χουάν? Σου έκανε κομπλιμέντο και τα αθλητικά σου παπούτσια στο πάρκο. Και πότε θα επιστρέψεις? Ίσως ποτέ. Μητέρα! Ποιος έρωτας, μητέρα? Πόσο χρόνο είναι ο Χουάν, μητέρα? Δεν ξέρω αρνητική, 10 χρόνια μικρότερό σου. Ναι, μητέρα. Να ακούσω αυτό το σοβαρό που έχεις να μου πεις, που είναι πιο σοβαρά από τον έρωτά σου για το Χουάν. Ω, μητέρα. Μητέρα, με συγκίνησε. Ναι, υπήρξες από αυτό. Και από αυτό υπήρξες. Και από αυτό πολύ. Μητέρα, μην ζητάς συγγνώμη. Θέλεις να ζητήσεις συγγνώμη? Σε συγχωρώ, μητέρα. Το έχεις καταλάβει. Πως άλλο θέλω να κάνω αυτό που κάνω τόσα χρόνια. Τόσα χρόνια έγραφες γράμματα προς εμένα. Θα τα βρω. Θα διαβάσω. Στο υπόσχομαι. Συγκίνησε άλλο. Τι κλαις? Ναι, θα κάνω αυτό που θέλω. Πάντα υπάρχει χρόνος. Θα έρθω, ναι. Για την πρώτη ευκαιρία. Χαίρομαι για εσένα, μητέρα. Σ' αγαπώ, μητέρα. Καλημέρα. Θα ήθελα να μιλήσω με την κυρία Σάντι. Α, να αναγνωρίσετε. Έχω χαρακτηριστική φωνή. Όχι, όχι, δεν σας τηλεφωνώ αυτό το γραφείο. Το γραφείο είναι κλειστό πια. Όχι, καλά, μην ανησυχείτε. Ανησυχήσατε. Θα ήθελα να σας ζητήσω μια χάρη. Μα δεν την ακούσατε ακόμη. Ναι, ναι. Θα σας φέρει λίγο παράξενο, αλλά μήπως θα μπορούσατε να μάθετε να φτιάχνω σούσι? Μπορείτε! Τι καλά. Ναι, η μαγειρική ήταν το κρυφό μου πάθος. Γιατί δεν το έκανα τόσα χρόνια. Μα για τον ίδιο λόγο που και εσείς μαζέψατε όλα αυτά τα PH και τα υπόλοιπα άχρηστα για εσάς πτυχία. Μπορείτε, μπορείτε. Ναι, το γραφείο είναι κλειστό πια. Ναι, ας αφήσουμε τα όσα θέλετε. Μπορείτε. Τι καλά. Πού τον έχω. Τώρα. Ναι, τώρα μέσα.